Καλησπέρα σας, είμαι ο James για το Κιθάρα.gr και σήμερα το μάθημα είναι ένα blues jazz lick πάνω στη μη. Πάμε να το δούμε. Το ξαναδείχνω άλλη μια φορά. Και πάμε να το δούμε αργά. Πάμε στο 7ο τάστο. Νότα ρε. Είμαστε σε μη πεντατονικό, έτσι. Και παίζουμε ρε, μη στο 1ο τάστο. Πάμε στη δεύτερη χορδή. Φα δίεση, λα. Δηλαδή παίζουμε 7, 9, 7, 10 στην τρίτη και στη δεύτερη χορδή. Και μετά κάνουμε το αρπέζ της μη, δηλαδή 7ο τάστο, πρώτη χορδή, 8ο τάστο, δεύτερη χορδή, 1ο τάστο, τρίτη χορδή και ανάποδα. Και μετά πάμε 10ο τάστο στην πρώτη χορδή. Πάμε να το δούμε μέχρι εκεί. Και μετά συνεχίζουμε με ένα slide από το 8ο στο 9ο. Δηλαδή όπως κάνουμε το αρπέτζιο. Και τελειώνουμε το lick. Δηλαδή 10ο τάστο δεύτερη χορδή, 8ο τάστο δεύτερη χορδή, 1ο τάστο δεύτερη χορδή και μετά 7ο-8ο δύο φορές slide. Το δείχνω άλλη μία φορά αργά. Και μετά μπορούμε να το προσαρμόσουμε αναλόγως στα σόλο μας. Αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια σας!